Μες στο μαγαζί, μες στο μαγαζί ρε παιδιά, μες στο μαγαζί. Το μαγαζί, παιδιά, τα κακία στο μαγαζί. Είμαι δάσκαλος γάμο, το δάσκαλος είμαι ρε παιδιά. Έλεος δάσκαλος είμαι, χτυπάς. Μαλάκα. Είμαστε στο χώρο ρε παιδιά. Έχετε τηλέφωνο. Έξω παιδιά, έξω. Μισό λεπτό πάω. Πάρτε νερό. Κάτσε ρε αδερφέ να πάω τηλέφωνο 166. Στον χώρο ρε παιδιά. Ναι. Δεν ακούω τίποτα. Ποια όδος αυτή ρε παιδιά. Ξενοφόντος. Είμαι δάσκαλος παιδιά. Ξενοφόντος. Γιατί βαράτε ρε παιδιά. Όχι το μαγαζί ρε παιδιά. Γιατί ρε παιδιά βαράτε. Τι σας κάναμε ρε παιδιά. Τι σας κάναμε ρε παιδιά. Τι σας κάναμε. Τι σας κάναμε. Τι σας κάναμε ρε παιδιά. Δεν έχουμε πειράξει άνθρωπο ρε παιδιά. Δεν κάναμε τίποτα ρε παιδιά. Αφήστε τον ήσυχο τον άνθρωπο ρε παιδιά. Μαλάκα δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Νερό παιδιά, πιέστε νερό παιδιά. Ναι, 166 δεν απαντάει καν έτσι. Πάτα να το φτιάχνω εγώ με αυτούς τους μαλάκες. Παιδιά πίσω δικό. Μαλάκα το βάζει στο κεφάλι τα ζώα. Δεν έχω τα παιδιά το μαγαζί, θα έχεις. Πάμε έξω. Φύγανε. Από εδώ φύγανε παιδιά, φύγανε. Μαλάκα.